They are night flowers. Ναι. Yes. Dig a little inside. Take it. The first apple of the season. Cheers. Κλέψει άλλα χρόνια. Όχι, μόνο ο δίσκος από κάτω είναι μάλλον. Μπαμπά θα το πληρώσει αυτό πάρα Α, πολύ. this is the chocolate, ρε. Έλα μου, Μαμά, τα πιατάκια έχουν πιο πολύ σοκολάτα, πατέρα.